ούτε από τους συνεργάτες σας. Δηλώνω για ακόμα μια φορά ότι έστω και €1 ή παραπάνω να λείπει, ευθύνη δεν έχει κανένας άλλος παρά ο Δήμαρχος, ο Ιορδάνης, ο Λουίζος. Και επίσης θα ήθελα να επιβεβαιώσετε και αυτά που είπα και είναι και γραμμένα στα πρακτικά, ότι εγώ οι συνεργάτες μου και εγώ παραλάβαμε έναν από τους πλέον χρεωμένους δήμους της χώρας, με μαύρη τρύπα πολύ συγκεκριμένη, και θέλω να ξέρω, να ρωτήσουν ποιον δήμο σας παραδείγω. Κατά τα άλλα, είμαι απολύτως σύμφωνος μαζί σας και θα παρακολουθήσω και εγώ ότι θα μείνουμε σε αυτά που τώρα μόλις αναφέραμε δεσμευτικά. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Λογικό, εγώ είμαι πέτρο στο τρυπάκι των εντυπώσεων, γιατί μπορώ να τις δημιουργήσω πολύ καλύτερα. Γιατί είναι και η δουλειά μου να δημιουργώ εντυπώσεις. Είναι σαν να κλέβω εκκλησία. Και εγώ το παιδί που κλέβω δεν μου πάει, δεν μ' αρέσει. Οπότε. Το εύχομαι. Το πιστεύω. Το εύχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πήγε λίγο αυτό. Νομίζω ότι τελειώσαμε καλά. Ελπίζω γρήγορα να βρούμε τις λύσεις αυτές που χρειάζεται, ώστε να μπορούμε να πορευτούμε όπως λέμε όλοι, στον ίδιο δρόμο για να λύσουμε τα προβλήματα που απασχολούν τον κόσμο και νομίζω ότι είναι πάρα πολλά. Προχωράμε λοιπόν στην. Θα σας το έδινα. Θα ήθελα να δώσω για μισό λεπτό